Αυτή τη στιγμή είμαστε περίπου στο μέσο του φθινοπόρου. Άρχισαν κάνουν δηλαδή την εμφάνισή τους κάποιες κοινές ιώσεις, με βήχα, συνάχη, καταρροή δηλαδή, πυρετό. Είναι συνηθισμένες ιώσεις, δεν παραπέμπουν σε γρήπη προς Θεού. Δεν έχουμε ακόμα κρούσματα γρήπης. Οι κοινές ιώσεις αντιμετωπίζονται συμπτωματικά. Θα πρέπει πάντα όμως να συμβουλευόμαστε τον οικογενειακό μας γιατρό ή τον παιδίατρό μας, αν είναι παιδιά. Εκείνο που θα πρέπει να ξανατονίσουμε είναι ότι και εμείς σαν Ιατρικός Σύλλογος, αλλά και ο Παναγίνης Ιατρικός Σύλλογος και το Υπουργείο έχουμε εκδώσει τις φετινές οδηγίες μας για το ποια άτομα θα πρέπει να τρέξουν να εμβολιαστούν. Είναι οι ομάδες υψηλού κινδύνου. Αυτές θα πρέπει να τρέξουν οπωσδήποτε να εμβολιαστούν. Όσοι δεν εμβολιάστηκαν πρέπει να εμβολιαστούν πριν εμφανιστούν τα πρώτα κρούσματα ή ενδεχομένως κάποια επιδημία γρίπης, για να είναι έτοιμοι, ο οργανισμός να έχει έτοιμα αντισώματα, ούτως ώστε να μην νοσήσουν αφενός μεν βαριά, αφετέρου δε σε ορισμένους ανθρώπους είναι τόσο βαριά που μπορεί να προκαλέσει και το θάνατο.